Πω από θεία κάτι φουσκάλες που έχω. Τι είναι οι φουσκάλες αυτές, ναι? Πω. Τότε το γυρίσαμε το βίντεο. Θες και το καφέ. Όλα τα ράτσισαν. Μας πες κανένα λαχείο, Όλα λέει. ψέματα έλεγαν. Όλα ψέματα. Μα τα παιδιά, το τραπεζάκι, τα παιδιά. Εγώ σήμερα πήγα πρωί στη Μέρη και λέω Μέρη. Ναι, είδες. Έπιθε το μάτι. Όχι. Εμένα, που δεν το προσέχω, με έπισε σήμερα το δεξί. Εγώ με ανήκω από το δεξί ένα και ένα. Για Βρίσκομαι να με κάνει. Μιχάλη. Κάτσε Και η εκεί. Ζήνη μου Μιχάλη ήθελε να με δείξει στο σπίτι του και εγώ και πάνω. Ο δικός μου. Και να είμαστε σε μια πόλη άλλο. Τώρα που πέρασες, μας έλεγε καινούργια γελάς. Μας έλεγε καινούργια προς τη Βελέ. Θέλω να κάνεις ηθοποιός για να είσαι απέναντι σε Θες νερό, κάμερα. κύριε? Όχι. Εγώ θα σώσω. Λίγο κάπου να θα ξοδέψω. Καλό θα έρθει να περάσει. Πολύ ωραίο είναι, πολύ ωραίο. Αγγελική, δεν μου πας εκεί, πάνω πάνω. Το μαγαζί τώρα ποιος το έχει ανοιχτό κάτω? Ναι, και πήγαμε στο σταθμό. Έχουμε λεωφορείο, κάπου γυράει, σαν τη φύση είμαστε. Σαν τι? Σαν τη φύση, σαν τα σύννεφα. Ο ορός πόντις, η ευκιάς πόντι, ο ορός πόντι. Μαμά, έχεις λίγο Και δεν σκέφτομαι. Δεν είσαι καμιά χθες. Καζέπες, πώς το πω. Και δεν σκέφτομαι τίποτα. Έτσι το έχω σαν συνέχεια το έχω. Ξέρει αυτό το πάθος μου η Αγγελική. Δεν πας να με μελάσεις, σίγουρα δεν σε βλέπω αυτή την ώρα. 5-10 Ο Άμελος τι κάνει καλά. Καλά. Καλά είναι. Στην υγεία καλά. Καλά είναι, που κάθε. Είναι νεξούλα. Πολλά κάποια Δεν παιδιά. νοικιάζει, πού κάθεται η νεξούλα. Και στο ίδιο. Τα πράγματα του στο Όλα τα ίδιο. κουβάρεις από τα στοριά. Τι να κάνεις που είδε. Αφού δεν είναι δουλειά. Για είναι το Στέλλα, με το Νίκο. Μεγάλη κρίση έχει. Η Στέλλα, μόλις τη Στέλλα και τα παιδιά του μου φέρνει. Μια χαρά. Να το δώσουμε έτσι φέρνει. Στέλλα είναι στη Φιλιμαΐδα, τα παιδιά της Φιλιμαΐδα, αλλά η Βελική βρίσκονται στον ίδιο. Είναι Ποιο άλλο? ο Νίκος, ο Λευτέρης, Ο Λευτέρης, ο Νίκος. Παλαμάκι. Ένια. Ήρωας, ήρωας. Μεγάλε. Πού είσαι εδώ?